Βίντεο δεν τραβάς. Το έφαγε ρε. Ναι. Πόσο γρήγορα τρώει. Το είδα εγώ δεν τρώω τόσο γρήγορα. Κοιτάει κιόλας. Με τη γλώσσα της το πάω. Αντί να βγάλω το σκηνή έξω ρε, να το φτιάξουμε. Άρθει νερό να το. Μεγάλος. Αχ. Δεν μπορούμε να κάνουμε το γλώσσα. Το έφαγε μου χοντρέλο. Ναι. Θες κι άλλο. Θες κι άλλο. Τέρμα για σήμερα. Δεν έχει άλλο. Εκείνο εκεί το βλέπεις. Παράμε κάτω. Ψάχνει. Γλύβια, όλο τον πόλο. Τελείωσε. Πάει. Το βάγε. Το έφαγε.